εντός έδρας αγώνες του Ολυμπιακού για την Basket League Scratch για τα επόμενα 4 χρόνια αποκλειστικά στον ΟΤΕ TV. Έλα ναι, ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με την μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλα, ε. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Το NBA για τα επόμενα 3 χρόνια αποκλειστικά στον ΟΤΕ TV. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ηλιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους. Να δημιουργούν. Να καινοτομούν. Και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Εκτάκτος το Σάββατο με τη Real News. Η χρυσή δεκαετία του 60. Οι σημαντικότεροι Έλληνες συνθέτες και ερμηνευτές σε αξέχαστες επιτυχίες που έγραψαν ιστορία. Το Σάββατο 3 CD με όλα τα μεγάλα τραγούδια από το 1960 έως το 1962. Μαζί, Harper's Bazaar με τα πρώτα καλοκαιρινά ρούχα και αξεσουάρ. Real News. Η αληθινή εφημερίδα. Μάρθα! Έλα, Γησίλε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλε. Εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε! Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Εκτάκτως την Παρασκευή με την Αγορά, το ημερολόγιο της Άννας Φρανκ. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα, το κορυφαίο best seller όλων των εποχών για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα βιβλίο σταθμός. Αγορά. Νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. 11. 8. 8. 8. Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11, 8, 8, 8. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Είμαστε μαζί Δευτέρα βράδυ στον Ενικό για να κουβεντιάσουμε τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις
με τους δύο κοινοβουλευτικούς εκπροσώπους, τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Νίκο Φίλη. Καλώς ορίσατε, κύριε Φίλη. Και τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, τον πρώην Υπουργό, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Καλώς ορίσατε και εσείς, κύριε Γεωργιάδη. Στην συζήτηση θα μετάσχουν τέσσερις κυρίες της ελληνικής δημοσιογραφίας. Η κυρία Πόπη Τσαπανίδου από το ΣΤΑΡ. Καλώς ορίσατε, κυρία Τσαπανίδου. Η κυρία Κάτια Μακρύ, αρχισυντάκτρια της Αγοράς, Real FM και ΣΤΑΡ. Η κυρία Μαριάννα Πυριώτη, άξιον 24 και αρθρογραφία στον Ελεύθερο Τύπο. Και η κυρία Ελένη Καλογεροπούλου, παραπολιτικά FM και παραπολιτικά εφημερίδα. Καλώς ορίσατε και εσείς, κυρία Καλογεροπούλου. Ξεκινώ αμέσως την συζήτηση με ένα ερώτημα που νομίζω είναι το ερώτημα ολόκληρης της χώρας. Είμαστε κοντά σε συμφωνία ή σε ρήξη, κύριε Φίλη? Και μάλλον για να είμαι έτσι και πιο δεικτικός και για να σας πειράξω, τουλάχιστον εσείς ξέρετε αν είμαστε πιο κοντά σε συμφωνία ή σε ρήξη? Γνωρίζουμε τι επιδιώκουμε εμείς. Και επιδιώκουμε συμφωνία. Όχι όποια και όποια. Θα είχε γίνει. Συμφωνία η οποία να διασφαλίζει τέσσερα ζητήματα. Πρώτον, να μην μειωθούν οι συντάξεις και οι μισθοί. Και οι συντάξεις δεν αφορούν τους παππούδες και γιαγιάδες μόνο, που είναι σημαντικό θέμα, οι απόμαχοι, ό,τι έχουν πληρώσει να παίρνουν οι άνθρωποι, αλλά αφορούν όλη την οικογένεια, διότι με την ανεργία που έχουμε σήμερα και τις μισθούς πείνας, οι παππούδες και οι γιαγιάδες διασφαλίζουν το κοινωνικό κράτος στο σπίτι μέσα. Δεύτερο στοιχείο, αγκονάρι της συμφωνίας κατά τη νόμη μας, πρέπει να είναι η μείωση των πρωτογενών πλεονασμάτων. Είχε υπογράψει ο κύριος Σαμάρχης και ο κύριος Βεντζέλος το μεσοπρόθεσμο με 4,5% πλεονάσματα, τα οποία θα φεύγανε όλα αυτά τα λεφτά για να πληρώνονται οι δανειστές. Για μας αυτό είναι απαράδεκτο, διότι οδηγεί σε περαιτέρω ύφεση την ελληνική οικονομία. Γι' αυτό επιδιώκουμε τα πλεονάσματα, στο διάστημα που συζητούμε τώρα, να είναι κάτω από το 2%. Και τα χρήματα που θα μαζεύονται να μην πηγαίνουν όλα στους δανειστές, αν αξιοποιούνται και για το θέμα το ασφαλιστικό στη χώρα μας. Τρίτο θέμα το οποίο τίθεται είναι το χρέος. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που πρέπει να γίνει συζήτηση για το χρέος. Διότι το χρέος είναι μη βιώσιμο, το αναγνωρίζουν πια και οι πιστωτές, αλλά δεν είναι έτοιμοι, λένε, να δώσουν λύση στο θέμα. Εάν δεν λυθεί το χρέος, αν δεν υπάρξει συζήτηση για μια λύση του χρέους, δεν θα υπάρξει ανάπτυξη στην Ελλάδα. Και το τέταρτο θέμα που θέτουμε είναι ένα πακέτο για την ανάπτυξη στη χώρα μας. Χρηματοδότηση της ανάπτυξης χώρας μας. Μάλιστα. Όλα αυτά τα ζητήματα, τα τέσσερα που σας λέω, είναι αγκονάρια. Είναι αν μπορούμε να έχουμε τώρα μια και έξω μια συμφωνία. Πάντως δεν είναι ζητήματα που θα τα συζητήσουμε διεξοδικά στην απόψινή μας εκπομπή. Κύριε Γεωργιάδη, τι λέει η δική σας πληροφόρηση? Είμαστε κοντά σε συμφωνία ή σε έριξη? Χατζηνικολάου, ευχόμαστε να πέφτω έξω. Δεν νομίζω ότι είμαστε κοντά σε συμφωνία. Θέλω πολύ να γίνει αυτή η συμφωνία, αλλά δεν φαίνεται προς το παρόν ότι μπορεί να επιτευχθεί τουλάχιστον στους χρόνους που έχει θέσει για άλλη μια φορά η ελληνική κυβέρνηση. Ακούω τον κύριο Φίλη που λέει πολύ ωραία πράγματα θεωρητικά. Καταρχάς, το πλεόνασμα για φέτος ήταν 3, δεν ήταν 4,5. 4,5 ήταν για τον επόμενο χρόνο. Όμως το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι με την αδράνεια που έχει η οικονομία, ήδη είμαστε σε ύφεση. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ υποκρίνεται ότι δεν θέλει να λάβει ηφεσιακά μέτρα, όταν από 2,8% ανάπτυξη που έτρεχε η ελληνική οικονομία το 2015, βρίσκεται ήδη στο μείον 0,2. Άρα, ήδη η ελληνική οικονομία έχει χάσει 3%. Επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κυβερνά. Καλά, τώρα άρα είναι αδιανόητη αριθμία, κύριε Γεωργιάδη. Είναι διακόψη, όμως, να ολοκληρώσω το επιχείρημα. Ήταν μια πρόβλεψη για 2,9. Όχι, όχι, να είμαστε ακριβείς όμως, γιατί συζητάμε τώρα για την οικονομία που ενδιαφέρει όλους. Είμαι πολύ ακριβής εγώ πάντα. Λοιπόν, ήταν η πρόβλεψη του φθινοπόρου για 2,9, είχε ήδη αναθεωρηθεί στο 2,5% αν δεν κάνω λάθος. Και τώρα λέτε εσείς για μείον 2,2. Ήταν 2,7 η πρόβλεψη. Το ξέραμε. Ήταν 2,7 η πρόβλεψη. 2,9 η αρχική, 2,5 στην αναθεώρηση. Είμαστε στο 0,02 τώρα, άρα η διαφορά είναι μείον 2,9. Κανείς δεν προέβλεπε αυτά τα νούμερα για την ελληνική οικονομία για το 2015. Κανένας. Στον πλανήτη ολόκληρο, φαντ, κομισιόν, δουνουτού, δεν υπήρχε κανένας που να προβλέπει η ύφεση το 2015. Όλοι προβλέπαν ανάπτυξη. Η ύφεση έχει έρθει γιατί η οικονομία δεν προχωράει. Και η οικονομία δεν προχωράει γιατί ο κύριος Τσίπρας χάνει χρόνο. Και ο χρόνος είναι χρήμα. Άρα το να υποκρίνει το ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν παίρνει ηφεσιακά μέτρα είναι αστείο. Ήδη είμαστε σε ύφεση. Δηλαδή, επειδή δεν κυβερνούν. Συμφωνία, όποια και να είναι, κύριε Γεωργιάδη. Κρατήστε το ερώτημα,
Πρέπει να κάνουμε σύντομα μια μικρή διαφημιστική διακοπή για να έχουμε πλήρη χρόνο. Με την Ελένη Καλογεροπούλου και το ερώτημά της θα ξεκινήσουμε το επόμενο μέρος της εκπομπής. Σε 3 λεπτά και πάλι μαζί. Το NBA για τα επόμενα 3 χρόνια αποκλειστικά στον ΟΤΕ TV. Εκτάκτως την Παρασκευή με την Αγορά, το ημερολόγιο της Άννας Φρανκ. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα, το κορυφαίο best-seller όλων των εποχών για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα βιβλίο σταθμός. Αγορά. Νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Οι εντός έδρας αγώνες του Ολυμπιακού για την Basket League Scratch για τα επόμενα 4 χρόνια αποκλειστικά στον ΟΤΕ TV. Μάρθα! Έλα, Γησίλε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλα, Εγώ πότε θα γίνω μάνα. Λόλε. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Έντεκα. Οχτώ. Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11, 8, 8, 8. Εκτάκτως το Σάββατο με τη Real News. Η χρυσή δεκαετία του 60. Οι σημαντικότεροι Έλληνες συνθέτες και ερμηνευτές σε αξέχαστες επιτυχίες που έγραψαν ιστορία. Το Σάββατο 3 CD με όλα τα μεγάλα τραγούδια από το 1960 έως το 1962. Μαζί, Harper's Bazaar με τα πρώτα καλοκαιρινά ρούχα και αξεσουάρ. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Έλα ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με τη μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλα. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους. Να δημιουργούν. Να καινοτομούν. Και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον. Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Έντεκα. Οχτώ. Οχτώ. Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 18, 8, 8.
Πίσω στη συζήτησή μας, η κυρία Καλογεροπούλου έθεσε ένα ερώτημα, να το θυμίσετε. Ναι. Οποιαδήποτε συμφωνία, δηλαδή όσο επώδυνα και να είναι τα μέτρα, θα πρέπει η κυβέρνηση να τα δεχτεί. Πρώτα απ' όλα, εγώ δεν είμαι υπέρ της οποιασδήποτε συμφωνίας, γι' αυτό και έχω εκφράσει επιφυλάκητο να την ψηφίσω. Αν πίστευα σε οποιοδήποτε είδους συμφωνία, θα λέγα από τώρα, ό,τι και να φέρει ο Τσίπρας, θα το ψηφίσω. Με συγχωρείτε. Από την άλλη. Μα τώρα λέγατε όμως ότι αργεί ο Πρωθυπουργός να φέρει τη συμφωνία. Και από την άλλη, λέτε κατευθείαν ότι. Θα με αφήσετε να απαντήσω. Κάθε συμφωνία είναι καλύτερη από τη ρήξη. Γιατί η ρήξη σημαίνει επιστροφή σε μια εποχή, μάλλον. Όχι επιστροφή, βίωμα μιας οικονομίας που ούτε τη φανταζόμαστε, με ανεξέλεγκτο πληθωρισμό και ένα νόμιμο το οποίο θα έχει απολύτως καμία αξία. Άρα κάθε συμφωνία καλύτερη από τη ρήξη. Εγώ όμως δεν υποστηρίζω κάθε είδους συμφωνία. Εγώ θέλω μια συμφωνία που βασικός άξονας θα είναι η μείωση των δημοσίων δαπανών και η ισόπωση μείωση των φόρων. Με στόχο να δώσουμε την ευκαιρία στην ιδιωτική οικονομία να αρχίσει να παράγει πλούτο. Ο λόγος που εκφράζω αντιρρήσεις για την συμφωνία όπως φαίνεται ότι σχεδιάζει ο κ. Τσίπρας είναι. Γιατί πηγαίνει στην ακριβώς ανάποδη κατεύθυνση. Αυξάνει τις δημόσιες δαπάνες, διορίζει πλέον δημοσίους υπαλλήλους, αυξάνει το κόστος του δημοσίου και για άλλη μια φορά, όπως είναι εδώ και 40 χρόνια, φορτώνει αυτές τις αυξημένες δημόσιες δαπάνες στις πλάτες του ιδιωτικού τομέα. Στην Ελλάδα όμως εργάζεται το 1 τρίτο του πληθυσμού και αυτό το 1 τρίτο δουλεύει τα υπόλοιπα 2 τρίτα. Αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Πρέπει λοιπόν να σπάσουμε αυτόν τον πραγματικό υφασιακό κύκλο και να κάνουμε μια επανάσταση. Βεβαίως, και να κάνουμε μια επανάσταση. Αυτοί πρέπει να πάμε σε μείωση των δημοσίων δαπανών και ισόπωση μείωση των φόρων. Σε καλλιέργεια φιλικού επενδυτικού κλίματος, να γίνει η Ελλάδα μια επιχειρηματικά φιλική χώρα, να προσελκύσουμε επενδύσεις και από τον πλούτο που θα παράγουμε, μετά θα μπορεί να ζει καλύτερα και ο δημόσιος τομέας. Αλλά όχι το ανάποδο. Ο ΣΥΡΙΖΑ βάζει πρώτα το κάρο. Και μετά το άλλο. Αυτό δεν βγαίνει και δεν οδηγεί πουθενά. Ναι, κύριε φίλε. Ο κύριος Γεωργιάδης, πρέπει να το αναγνωρίσω ένα δίκιο, μιλάει σαν να μην γίνανε εκλογές. Επαναφέρει το success story. Ψήφισε ο κόσμος. Κατάλαβε τι ήταν αυτό. Το θέμα δεν είναι να σκιαμαχούμε για τους ρυθμούς της ανάπτυξης, σε εισαγωγικά του ανάπτυξης, αλλά να δούμε ποια ανάπτυξη. Με 27% ανεργία, χωρίς εργασιακά δικαιώματα, με μισθούς 400 ευρώ στον ιδιωτικό τομέα, με απολύσεις. Αυτή είναι η ανάπτυξη. Χωρίς κοινωνικό κράτος. Ναι, αλλά πάλι βάζετε το πρωτογενές πλεόνασμα. Κοντά στο 2% σας άκουσα. Κάτω από το 2% είπα. Ναι, κάτω από το 2% σε σχέση άλλο 1,5, άλλο 1 και άλλο 4,5. Δεν είναι πάρα πολύ ψηλό όμως ακόμα. Κάτω από το 2. Γιατί η ανεργία εξακολουθεί και είναι σε αυτά τα επίπεδα. Να σα απαντήσω και οι δείκτες εξακολουθούν και είναι. Οι αρνητικοί δείκτες τόσο ψηλοί. Κυρία Τσαπανίδου, δεν λέω ότι σε 4 μήνες εμείς ανατρέψαμε την καταστροφή του μνημονίου. Ούτε μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό. Γιατί εκτός των άλλων παράλαβαμε και άδεια ταμεία. Ο κύριος Σταϊκούρας παραδέχθηκε στη Βουλή ότι αν γινόντουσαν οι εκλογές ένα μήνα μετά, δηλαδή το Φεβρουάριο, δεν θα υπήρχαν να πληρωθούν μισθοί και συντάξεις. Το ταμείο ήταν μείον 480 εκατομμύρια. Είναι και αυτός ένας λόγος που επισπεύστηκαν οι διαδικασίες με τις εκλογές τον Ιανουάριο. Αλλά εγώ θέλω να μείνω σε αυτό. 2% θέλει ο κύριος Γεωργιάδης ανάπτυξη, θα έβλεπε. Όχι, ένα λεπτό, μη φεύγετε. Όχι, όχι. Δηλαδή, ναι. Αισθάνεστε ότι σας έστησε παγίδα η Νέα Βεβαίως. Δημοκρατία. Βεβαίως, είχε φτιαχτεί και με αυτό. Καλά, εσείς. Και με το 28 εσείς. Οκτωβρίου, Φεβρουαρίου, η παράταση που έγινε το μνημόνιο. Εσείς είστε τόσο αθώοι που μπορεί με τέτοια ευκολία να σας στείνει πολιτική γνωρίζαμε, παγίδα. Γνωρίζαμε όχι, τα στοιχεία του Γενικού Λογισμικού του Κράτους. Όχι, δεν αναφέρομαι σε αυτό. Αναφέρομαι όμως στο γεγονός ότι προεκλογικά ο Πρωθυπουργός σε μένα στη συνέντευξή του έλεγε ότι θα δεχθεί η Μέρκελ αυτά που θα τη ζητήσετε και θα είναι μέρα μεσημέρι. Θα πάω σε αυτό που λέτε. Αλλά το πρώτο θέμα μην μπερδεύουμε τα επίπεδα. Είναι τι είχε στηθεί στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχει στηθεί μια παγίδα, ο πνιγμός της ελληνικής οικονομίας. Με το μνημόνιο μέχρι 28 του μηνός. Μισό λεπτό. Είχαμε προεδρικές εκλογές. Δηλαδή δεν πήγε ο Σαμαράς πολύ νωρίτερα, πήγε ένα μήνα νωρίτερα από την συνταγματική προεδρία. Δύο μήνες. Δηλαδή Δεκέμβρη. Μπορούσε να πάει Φλεβάρι. Γενάρη. Φλεβάρι έπρεπε να είχαμε υποτίθεται πρόεδρο. Είναι ακριβώς το μείον του ταμείου. Επίσης εσείς του λέγατε μην πάρει εξάμηνη παράταση. Το θυμάστε του λέγατε. Μην τυχόν και δεσμεύσει τη χώρα με εξάμηνη παράταση. Του άρα μνημονίου. Λοιπόν, ακριβώς μετά τις εκλογές του λέτε. Καλά, το μνημόνιο και η σύμβαση εσείς το διαχωρίζετε. Όλοι οι υπόλοιποι θεωρούν ότι είναι ακριβώς το ίδιο. Αυτό κουβεντιάζουμε τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό, κύριε Φίλη. Ερχόσαστε τώρα λοιπόν μετά τις εκλογές και του λέγατε γιατί πήρε 2 μήνες και δεν πήρε 6 μήνες. Οι ίδιοι που του λέγατε μην πάρει ούτε μια μέρα. Ένα λεπτό. Για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα ένα-ένα.
Το πρώτο είναι ότι στήθηκε μία παγίδα. Και ανέφερα ότι δύο μήνες πριν έγιναν οι εκλογές, για μην έρθει ο Φεβρουάριος, πρωταμία ήταν μείον. Απαντώ σε αυτό το επιχείρημα ότι βρήκαμε και τίποτα δεν βρήκαμε. Δεύτερον, το πλεόνασμα δεν ήταν 3% το πρωτογενές, ήταν 0,3%. Αυτό αποδείχθηκε με τα στοιχεία της Eurostat. Τρίτον, και είναι σημαντικό αυτό, η παράταση που εδόθη. Δεν είναι ακριβώς έτσι, αλλά. Έτσι ακριβώς είναι. 0,3. Δεν είναι ακριβώς έτσι. 0,3. Μισό λεπτό. Να ταξίζω τα νούμερα για να μην γίνετε παρανοήσεις. Μέχρι τον Νοέμβριο τα στοιχεία του προϋπολογισμού πηγαίνανε σχετικά καλά, κύριε Πίτερ. Μιλάμε τέλος του έτους. Δεκέμβρη, Γενάρη και Φλεβάρι έγινε το μεγάλο κακό. Να το εξηγήσω λίγο. Υπάρχει απάντηση στο Γενικό Λογιστήριο επίσημο. Και από την Ελστάτ. Μην απαντάμε έτσι. Το πρωτογενές πλεόνασμα. Όχι, δεν θέλω. Το πρωτογενές πλεόνασμα. Να δώσουμε, κύριε Γεωργιάδη, άμα είναι διακόπτυνα στον άλλον, ακριβώς. Δεν υπάρχει προστασία καμία. Είναι λοιπόν. Μην ανεβάζω το χαρτιά, τώρα. Ένα κρίμα. Προχωρώ όμως τώρα. Άρα υπήρχε μια παγίδα, καμία. Πολιτική παγίδα. Ρωτάει ο κύριος Χατζηνικολάου, δεν έχουμε τις ερωτήσεις. Και εσείς που λέγατε ότι η Μέρκελ θα υποχωρήσει, πράγματι εμείς είχαμε την άποψη, και εδώ είναι θέμα να το σταθμίσουμε ξανά, να το εκτιμήσουμε ξανά, ότι η δημοκρατία, δηλαδή η λαϊκή θέληση που θα προκύψει από τις κάλπες, θα ήταν ένα ισχυρό όπλο έναντι των διαπραγματευτών, έναντι των πιστωτών. Και θα δεχόντουσαν μια πάγια ευρωπαϊκή αρχή ότι η θέληση ενός λαού είναι σεβαστή. Να τους ακούσουμε. Δεν επαληθεύτηκε αυτή η εκτίμησή μας. Αντιθέτως, πέσαμε σε μια τιμωρητική αντίληψη των ισχυρών της Ευρώπης, όπου σου λέει, αν τους αφήσουμε αυτούς τώρα λίγο χαλαρούς, θα μας έρθουν οι Ισπανικοί. Ναι, αλλά δεν είναι μόνο αυτό και θα σας δώσω αμέσως, κυρία Πυριώτη, το λόγο. Ναι. Εσείς, ενώ λέτε ότι ήταν άδεια τα ταμεία, πράγμα που το διαπιστώσατε μετά τις εκλογές, δεν θέλατε λεφτά. Ο κύριος Βαρουφάκης έλεγε μέχρι τις 20 Φεβρουαρίου ότι εμείς δεν ζητάμε τη δόση, δεν ζητάμε λεφτά και επίσης έκαναν φτερά και τα 11 δισεκατομμύρια του τούχου σου, για τα οποία λέγατε μάλιστα και παραδέχθηκε ο κύριος Βαρουφάκης εδώ την περασμένη Δευτέρα, ότι αυτό ήταν άτοπο, ότι θα τα αξιοποιήσετε για το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης ή έστω τμήματος. Σε σχέση με το θέμα των 7,2 δις που λέτε, εμείς για να διευκολύνουμε τη διαπραγμάτευση από άλλη βάση και όχι από τη βάση που είχαν αφήσει η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου, είπαμε ότι δεν θέτουμε ως προϋπόθεση για τη διαπραγμάτευση να δοθεί η δόση. Βεβαίως, είχαμε πει ότι θα πρέπει να γίνει σύντομα αυτή η διαπραγμάτευση, την ενδιάμεση συμφωνία. Άρα η χρηματοδότηση της ελληνικής οικονομίας να μην καταντήσει αυτό το μαρτύριο του σταγόνας, αλλά σε 1,5 μήνα να υπήρχε μια ενδιάμεση συμφωνία. Δυστυχώς, οι δανειστές είχαν άλλη τακτική από την πλευρά τους. Θέλουν να αφήσουν την Ελλάδα στραγγιγμένη από οικονομική δυνατότητα. Ναι, αλλά και εσείς κάνατε και μια διαπραγμάτευση εδώ. Και δεν το διασφαλίσατε. Δεν διασφαλίζεται αυτό. Αυτό δεν μπορεί να διασφαλίσετε. Στη συμφωνία της 20ης Φεβρουαρίου δεν έπρεπε να έχετε διασφαλίσει τη χρηματοδότηση της χώρας. Ο κ. Τσακαλώτος παραδέχτηκε ότι δεν μπορεί να διασφαλιστεί αυτό. Και ο Πρωθυπουργός είπε ότι ελήφθησαν προφορικές. Προφορικές και παραπλάνησης. Ακριβώς. Αλλά ο κ. Τσακαλώτος είπε κάναμε ένα. Άρα είχαμε να κάνουμε με. Είχαμε να κάνουμε με την άλλη πλευρά η οποία είχε επιλέξει να τιμωρήσει πολιτικά κύριε τον Φίλ, Νικολάου. Τι έχει αλλάξει σήμερα. Αλλά πάμε τι στο έχει σήμερα τώρα. Σήμερα. Οι πάμε άνθρωποι οι οποίοι σας πούλησαν, όπως λέτε, πάμε σας τάξανε μια χρηματοδότηση σε εισαγωγικά ομαλή. Τι έχει αλλάξει είναι τώρα. Και κάτι τώρα. Ακόμη θέλω να βάλω στη σαν ερώτηση. Μισό λεπτάκι. Γιατί για πρώτη φορά εγώ ακούω μια παραδοχή ότι η χώρα δεν έχουμε πια καμία εθνική κυριαρχία ως χώρα. Είμαστε έρμεα στις αποφάσεις των δανειστών, οι οποίοι μας δουλεύανε, μας πειράζανε. Κατάλαβε ότι δεν έχουμε εθνική κυριαρχία. Όταν είχαμε τα μνημόνια, δηλαδή. Δηλαδή, τι, άκουγα από την κυβέρνηση, κυρία. Την τωρινή κυβέρνηση. Με συγχωρείτε, ότι δηλαδή. Θα στηριχτεί στην επιλογή του ελληνικού λαού. Και θα μας ξαναφέρει κυρίαρχο σε μια Ευρώπη. Δηλαδή δεν υπάρχει καμιά ελπίδα πια. Ακούστε για την κάτι, λοιπόν. Δύο πράγματα. Το πρώτο, πράγματι είχε κουρελιαστεί η εθνική κυριαρχία με την προηγούμενη κυβέρνηση. Και πράγματι επανήλθε η εθνική αξιοπρέπεια, το κύρος της διαπραγμάτευσης σε διεθνές επίπεδο και η ανάταση σε εσωτερικό επίπεδο. Αυτό είναι σαφές. Και αυτή είναι η μεγάλη δύναμη που στηρίζει και σήμερα την κυβέρνηση, τη διαπραγμάτευση που συνεχίζει. Αυτή είναι η δύναμή της. Η εσωτερική ανάταση. Η αίσθηση εθνικής αξιοπρέπειας. Αυτό είναι σαφές. Δεύτερον, δεύτερον, ποια είναι τώρα, από το Γενάρη ποια είναι τώρα, ένα λεπτό. Δεν ξέρω αν αισθάνονται ποια είναι τώρα η στιγμή της αλήθειας. Η 5 Ιουνίου, η 5η Ιουνίου, που είναι η μέρα που θα πρέπει να λάβουν τα χρήματα στο Δουνουτού, είναι η στιγμή της αλήθειας. Γιατί θα γίνει, λέτε, ότι είναι κοντά σε μια συμφωνία.
Λέτε ότι δεν θα πληρώσετε και τη δόση του Δουνουτού. Εάν δεν υπάρχει συμφωνία. Εάν δεν υπάρχει συμφωνία, δεν υπάρχουν χρήματα για να πληρωθεί αυτή η δόση. Μα λέτε ότι είστε κοντά σε συμφωνία. Επαναλαμβάνω. Εάν δεν υπάρχει συμφωνία, να ακούμε τι ακριβώς λέμε, δεν υπάρχουν χρήματα. Και δεν υπάρχουν χρήματα διότι το ελληνικό δημόσιο έχει να πάρει χρήματα από πέρσι τον Αύγουστο. Και αυτό ενιακή. Τι σημαίνει. Και καμιά χώρα στον κόσμο δεν μπορεί να πληρώνει το εξωτερικό το χρέος, το δημόσιο χρέος, μόνο με τα λεφτά του προϋπολογισμού. Η κυρία Μπυριώτη έχει το λόγο. Παρακαλώ, έχω δώσει. Κυρία Μακρύ, με συγχωρείτε πολύ. Έχω δώσει εδώ πριν μισή ώρα το λόγο στην κυρία Μπυριώτη. Ρωτήσατε όλες οι υπόλοιπες. Ελάτε. Κύριε Φίλη, θα ζητήσετε αμέσως μετά την όποια συμφωνία κλείσετε τώρα και που σας ευχόμαστε όλοι να την κλείσετε, διότι η οικονομία της χώρας έχει κυριολεκτικά τελματώσει, ειδικά στον ιδιωτικό τομέα. Θα ζητήσετε την επόμενη φάση της βοήθειας, η οποία υπολογίζεται πάνω από 30 δισεκατομμύρια ευρώ. Και μην μου πείτε ότι είναι πολύ νωρίς, δεν είναι καθόλου νωρίς. Διότι είναι άμεσα συνδεδεμένο το αν θα υπάρξει νέο δάνειο από την Ευρώπη με ή χωρίς τη συμμετοχή του Δουνουτού, μάλλον χωρίς, αλλά είναι κρίσιμο ερώτημα. Σας απαντώ. Η συμφωνία που θα υπογραφεί, εάν υπογραφεί μεθαύριο, θα πρέπει να διασφαλίζει και την χρηματοδότηση της ελληνικής οικονομίας. Για ποιο ποσό? Και για, και για ποιες ανάγκες? Σίγουρα για τις ανάγκες που αφορούν την εξόφληση των άμεσων δανειακών υποχρεώσεων. Μάλιστα. Αλλά θέτουμε και θέμα, ναι, και αναπτυξιακού πακέτου. Οπωσδήποτε. Πάντως θα χρειαστούμε τρίτο πακέτο. Όχι, βοήθειας. Αναπτυξιακού λέω. Δεν λέω δάνειο. Δεν τι λέω θα είναι νέο αυτό, υπερδανισμό. Δεν θα το αποπληρώσουμε. Όχι, κάποτε. Ζητάμε αναπτυξιακό πακέτο. Μάλιστα. Και όχι νέο δάνειο για να ξεπληρώσουμε τα παλιά δάνεια. Δεν διαφωνώ, κύριε Φίλη. Έτσι. Λέω, θα είναι δανεικά αυτά. Γιατί θα είναι δανεικά όλα? Μπορεί να είναι. Όχι, άλλο σας ρωτώ. Όχι. Μόνο με ρωτάτε. Με πηγαίνετε σε μια διαπραγμάτευση που δεν έχει αρχίσει ακόμα να γίνεται. Μα δεν θα πρέπει γίνει να γνωρίζουμε. Δανεικά θα είναι, γιατί κάποιος θα μας τα δώσει. Όχι. Άλλο δανεικά με την έννοια της βοήθειας και άλλο δηλαδή, πακέτο νέο δάνειο που μας λέγατε. Μας λέγατε ένα ότι, μέρος είναι και αυτό. Ότι θα είναι δηλαδή δωρεάν. Ένα μέρος δεν είναι. Δεν μιλάμε και για αυτό. Το πακέτο Juncker. Να έχουμε ένα σχόλιο από τον κύριο Juncker. Μιλάμε για δύο, όχι μόνο για ένα. Λοιπόν, να δεν τα μαζέψω όσο μπορώ πιο γρήγορα, έτσι για να τα ξεκαθαρίσουμε και να μην δημιουργούνται παρεξηγήσει. Πρώτα απ' όλα, το πρωτογενές πλέον που άφησε η Νέα Δημοκρατία, το 0,3 από ο κύριο Φίλη, είναι υπολογισμένο με τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο του 2015. Διότι το πρωτογενές πλέον βγαίνει Φεβρουάριο με Φεβρουάριο. Μέχρι και το μήνα Νοέμβριο, το πρωτογενές πλήρωμα της χώρας έτρεχε με το 3% και μάλιστα η Ελλάδα είχε πάρει και δημόσια συγχαρητήρια. Γιατί μέχρι το Νοέμβριο, ο Δεκέμβρης και ο Γενάρης δεν ήταν δικοί σας μήνες, δεν ήσασταν όχι, κυβέρνηση. Από την ώρα των εκλογών και μετά η ελληνική οικονομία σταμάτησε να λειτουργεί. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και σας υπενθυμίζω, κύριε Χατζηνικολάου, ότι εμείς πριν δύο μήνες. Εσείς γιατί μέσα σε δύο φέρατε μήνες, νωρίτερα τις εκλογές? Δηλαδή η Ελλάδα με την γιατί οικονομία την ισχυρή στα πρόθυρα των αγορών βυθίστηκε και διαλύθηκε σε δύο μήνες. Όταν ζήταγε ο κύριος Τσίπρας εκλογές. Και έλεγε θα ψηφίσω πρόεδρο Δημοκρατίας, εγώ, ο ίδιος μάλλον τον εαυτό μου, έβγαινα στη τηλεοράση και έλεγα είναι καταστροφή οι εκλογές, θα χάσουμε 2 με 3 δισεκατομμύρια. Και τότε μου απαντούσαν από το ΣΥΡΙΖΑ, δεν σας αρέσει η Δημοκρατία. Έλεγα μου αρέσει η Δημοκρατία, αλλά κοστίζει 3 δισεκατομμύρια που δεν τα έχουμε. Και δεν πάει να κάνουμε πρόεδρες εκλογές. Θέλω να μας πάνε σε πρόεδρες εκλογές. Πολύ ωραία. Αφού πήγαμε σε πρόεδρες εκλογές, γιατί πήγαμε τώρα νωρίτερα, είναι η ερώτησή σας. Πήγαμε νωρίτερα διότι όταν διαπιστώσαμε. Θέλω να πω γιατί δεν αξιοποιήσατε το δίμηνο που είχατε για να κλείσετε τη συμφωνία. Αυτό λέω. Όταν διαπιστώσαμε στις αρχές Δεκεμβρίου οριστικά ότι δεν υπήρχε περίπτωση να κλείσει η συμφωνία, διότι η Τρόικα έθετε στο τραπέζι το λεγόμενο πολιτικό κίνδυνο. Και αφού είχαμε κλείσει τα πάντα όσον αφορά το μνημόνιο, έτσι ξαφνικά η Τρόικα και λέει: θα πάρουμε τώρα και μέτρα 2 δισεκατομμυρίων λόγω πολιτικού κινδύνου. Εμείς λέμε δεν πάμε να πάρουμε 2 δισεκατομμύρια μετά λόγω πολιτικού κινδύνου. Εάν το κοστολογείτε 2 δισεκατομμύρια, μεταξύ μας δίκιο είχαν, μέχρι στιγμής είναι 4 δισεκατομμύρια ζημιά. Εάν το κοστολογείτε, θα πάμε σε εκλογές, θα αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Όπερ και γένετο. Δεν μπορούσε να κλείσει πια συμφωνία. Είπατε ότι θα πάμε σε εκλογές στην Τρόικα, το είπατε αυτό. Με το email χαρούμενοι. Δεν πήγατε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας και χάσατε τις ψηφοφορίες. Αυτό είναι είδηση. Δηλαδή διεκδικήσατε εκλογές. Κύριε Γεωργιάδη, να μαθαίνει και ο ελληνικός λαός. Είπατε στην Τρόικα εσείς πριν την προεδρική εκλογή. Πάμε για εκλογές. Αν βάλετε 2 δισεκατομμύρια μέτρα για τον πολιτικό κίνδυνο, θα κάνουμε την προεδρική εκλογή τώρα. Θα κάνουμε την προεδρική εκλογή τώρα και αν ο λαός αποφασίσει εκλογές, θα πάμε σε εκλογές. Είχατε συμφωνήσει στο email, Χαρδούβελ. Ναι, είχαμε συμφωνήσει πλην του πολιτικού κινδύνου. Γιατί εμάς στις Βρυξέλλες το ρεπορτάζ μας λέει ότι δεν είχε κλείσει συμφωνία πλην του επ' αυτού. Πολιτικού κινδύνου, σας είπα. Ήταν πρόταση, πλην δεν είχε ξεκινήσει η συζήτηση. Εγώ το επισημαίνω. Λοιπόν, για το email, Χαρδούβελ.
Πάμε τώρα. Ήταν. Ο κύριος Τσίπρας. Μα αν είχε συμφωνηθεί το Μέιλ Χαρδούβελ, θα είχε τελειώσει και η συμφωνία. Όχι, γιατί σας λέω, εκτός του Μέιλ Χαρδούβελ, το Μέιλ Χαρδούβελ έκλεισε διαπραγμάτευση. Και αφού έκλεισε διαπραγμάτευση, ήταν δηλαδή, αρχές Δεκεμβρίου. Με συγχωρείτε, υπήρχε μεγαλύτερος κίνδυνος πολιτικός από αυτόν που προέκυψε από το γεγονός ότι κατεβάσατε τα μολύβια μετά τις ευρωεκλογές. Γιατί μετά τις ευρωεκλογές τα κατεβάσατε. Υπήρχε μεγαλύτερος που σας απαιτήθηκε, ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν εφαρμόσατε τίποτα από τα συμφωνημένα. Υπήρχε, κύριε Χατζηγολάου, μεγαλύτερος, τον έδειξε η ζωή. Ο ΣΥΡΙΖΑ, προσέξτε, να πω και κάτι ακόμα. Ο κύριος Φιλής μας βγάζει μια πολύ ωραία ιστορία. Η κακιά Νέα Δημοκρατία μας είχε στήσει παγίδα. Προσέξτε, κύριε Όχι φίλοι. Μόνη τη. Προσέξτε, κύριε Είχε φίλοι. Πλάτες απ' έξω. Προσέξτε, κύριε φίλη. Εσείς παραλάβατε χώρα με πρωτογενές πλεόνασμα, μικρότερο από ό,τι είχαμε υπολογίσει, λέτε, αλλά πλεόνασμα. Εμείς παραλάβαμε χώρα το 12 με μείον 9% έλλειμμα. Εμείς με μείον 9% έλλειμμα δεν συζητήσαμε ούτε ένα μήνα αν θα πληρωθούν μισθοί και συντάξεις. Εσείς με πλεόνασμα, μικρότερο από Γιατί ό,τι περιμέναμε, αλλά πλεόνασμα. Από το δεύτερο μήνα έχουμε αγωνία να πληρωθούν. Και οι άνεργοι και οι απολυμμένοι τρίτον, και οι συνταξιούχοι. Πάνω στους ανέργους. Και καταλαβαίνουν τι διασφαλίσατε ακριβώς. Τα συμφέροντα ποιον διασφαλίσατε. Μαζί μου θα μιλάτε στα σοβαρά, όχι με τσιτάτα. Βεβαίως, στα σοβαρά. Στους ανέργους πάμε τώρα. Στους ανέργους. Προκαλώ όλους τους τηλεθεατές που βλέπουν τώρα την εκπομπή να πάνε στο Google και να πατήσουν Ελστάτ Ιούλιος του 2012 είναι το πρώτο νούμερο που παραλάβαμε. Ελστάτ Ιανουάριο του 2015. Τρελή επισκεψιμότητα. Αυτή είναι η ανεργία. Ναι, αλλά όταν μιλάμε για αριθμούς, πρέπει να μιλάμε σοβαρά. Λοιπόν, ακούστε κύριε φίλοι για να μαθαίνετε. Η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση Σαμαρά δεν έκανε 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Παρέλαβε 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Και τους διαδίδει σε δύο χρόνια και πάλι. Με την ίδια πολιτική συνέχισε. Και παρέδωσε 1,400. Και προσέξτε. Εντάξει. Το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, τα έχω βάλει στο Twitter, μόλις θα ξαναβάλω και σήμερα. Άρα. Το Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ προέβλεπε με το ρυθμό πριν να αναλάβουμε εμείς ότι τον Δεκέμβριο του 2014 η ανεργία στην Ελλάδα ήταν 35%. 30. Και αντί για 35, τη σταματήσαμε στο 25. Άρα μην μιλάτε εσείς για ανέργους, διότι τον τρίτο μήνα διακυβερνήσεως σας... Γιατί δεν μετράτε τους μακροχρόνια ανέργους σας... Μιλήστε σας δύο το χρόνο μου, εκτίθεστε. Τον τρίτο μήνα διακυβερνήσεως σας, όσο θέλετε οι άνεργοι αυξάνονται. Καμία αντίρρηση. Τον τρίτο μήνα διακυβερνήσεως σας, οι άνεργοι αυξάνονται. Και αν δεν το ξέρετε, εκτός από τους δημοσίους υπαλλήλους που προστατεύετε, στον ιδιωτικό τομέα και απλήρωτοι μένουν και οι τζίροι έχουν πέσει. Λόγω του και απολύσεις γίνονται. Λόγω του ΣΥΡΙΖΑ. Και λουκέτα βγαίνουν. Βεβαίως. Η ΕΣΕ προχθές έβγαλε ότι 68 επιχειρήσεις την ημέρα. Μιλήστε όσο θέλετε. Ακούστε αποκαλυπτικό. 68 επιχειρήσεις την ημέρα. Δεν καταλάβει γιατί χάσατε. Γιατί δεν θα ξαναρθώ εύκολα. Δεν έχετε καταλάβει ακόμα. Δεν υπάρχει συμφωνία. Είναι το δράμα τη Νέα Δημοκρατία αυτό. Κύριε Χατζηνικολάου, γιατί χάσατε. Γιατί θα χάσετε συνέχεια του Real Group. Τι λέτε, έχει ανέβει η αγορά τον Ιανουάριο ή έχει πέσει. Έχει πέσει. Έχει πέσει. Πείτε στον κύριο Φίλη, δεν το έχει μάθει ακόμα. Το ξέρω. Κύριο Φίλη, δεν το έχει καταλάβει το ακόμα. Τώρα. Το μόνο που τη ενδιαφέρει το δημόσιο. Το 12 και μετά. Το μόνο που τη ενδιαφέρει όχι, το δημόσιο. Όχι, κύριε Γεωργιάδη. Δεν σα ενδιαφέρει, κύριε, αν δεν είναι απλήρωτη, αν στο ιδιωτικό τομέα. Από το 2012 δεν σε ενδιαφέρει αν κλείνει τα μαγαζιά. Που κάνετε την κολοτούμπα από το Ζάπιο. Κάνετε δίθεν διαπραγμάτευση και όσο εσείς ποτίτε διαπραγματεύεστε, οι άνθρωποι στον ιδιωτικό τομέα χάνουν τη δουλειά τους, κύριε. Αν άρα κάνουν... μην μου κάνετε υποδείξεις. Ένα λεπτό τώρα, το δίθεν διαπραγμάτευση φυσικά, τι δίθεν. Έννοια έχει. Θα το εξήσω, έχω ένα λεπτό. Αν έκαναν δίθεν διαπραγμάτευση θα είχαν τελειώσει. Ποιο δίθεν δεν γίνεται. Δηλαδή, ακούστε. Ο λόγος που δεν έχει κλείσει. Υπογράψει. Μα δεν ξέρουν να κάνουν τη δουλειά. Έχουμε βάλει να κάνουν μια δουλειά άνθρωποι που δεν ξέρουν πώς να τη κάνουν. Δεν ξέρουν να το δείχνουν. Είναι σαν να βάλει εμένα να κάνω το αμονόζυγο. Δεν μπορώ να κάνω αμονόζυγο, όσα λεφτά και να μου δώσει. Δεν μπορώ. Αυτό έχουμε κάνει τον κύριο Φίλη. Το βάλουμε να κάνει μονόζυγο. Μπορεί να κάνουμε όμω δεν ξέρει να κάνουμε μονόζυγο. Τι θα κάνουμε τώρα. Με προκαλείτε, κύριε Γεριάδη. Με προκαλείτε. Μπορεί να πέσετε και σε αυτό που δεν ξέρετε να κάνετε τη δουλειά. Ακούστε, ακούστε. Πώ αποδεικνύεται ότι δεν ξέρετε τώρα. Θα τεκμηριώσω. Στι 20 Φεβρουαρίου. Λέτε ότι είχατε παραλάβει άδεια ταμεία και δεν είχατε μισθούς και συντάξεις από την κακιά Νέα Δημοκρατία. Μα ένας λόγος παραπάνω αν είχατε άδεια Πάντως, ταμεία. Κάτι είπε και ο κύριος Σταϊκούρα σχετικά. Να το λέει ο κύριος Φίλη. Θα το εξηγήσω τώρα. Αν είχατε παραλάβει άδεια ταμεία, κύριε Φίλη, ένας λόγος παραπάνω εσύ και Φεβρουαρίου να ζητάγατε και λίγα λεφτά, αφού είχατε άδεια ταμεία. Εσείς όχι μόνο δεν ζητήσατε λεφτά, αλλά δώσατε και τα λεφτά του Χούσου πίσω και μετά πηγαίνετε και ζητάγατε πίσω το 1,2 δισεκατομμύρια, γιατί λέτε το στείλατε κατά λάθος. Και ήρθε ο κύριος Τσίπρας εδώ, στον κύριο Χατζηνικολάου, και ξέρετε τι είπε. Είπε, λέει, ότι είχα λάβει προφορικές διαβεβαιώσεις και με κορόιδεψαν. Έτσι τον κακομοίρη τον Αλέξη. Τον πιάσανε κορόιδο αυτοί οι κακοί άνθρωποι. Τον πιάσανε κορόιδο αυτοί οι κακοί άνθρωποι, τον Αλέξη. Λοιπόν, άρα, αν τον πιάσανε κορόιδο, δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Αν δεν τα ζήτησε, δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Κοινώς, δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Είναι πολύ απλό. Κύριε Φίλη. Είναι αλήθεια ότι αν κάνει ή όχι ο Πρωθυπουργός για αυτή τη δουλειά που κάνει, δεν θα το αποφασίσει ο κύριος Γεωργιάδης, αλλά ο ελληνικός λαός.
Και η εμπειρία που υπάρχει σήμερα και η αίσθηση της κοινωνίας είναι ότι υπάρχει μια μεγάλη αποδοχή, δημοτικότητα και πολιτική στήριξη προς το έργο του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης. Νούμερα τα οποία έχουν να δουν πολλά χρόνια πολιτική ηγέτες στην Ελλάδα. Τον τελευταίο 75% είναι δεν η αποδοχή. Δεν είναι τον τελευταίο μήνα. Για το θέμα της διαπραγμάτευσης, ναι, βεβαίως. Δεν είναι μειούμενη. Κάθε φορά ψηλά. Μια νέα είναι κυβέρνηση ψηλά. Αναλαμβάνει. Όχι, την ίδια στήριξη έχει. Δεν είναι νέα κυβέρνηση 4 μήνες. Είναι μια κυβέρνηση η οποία δίνει μια μάχη. Δεν είναι κάτι πάνω στις δάφνες μιας εκλογικής νίκης. Είναι μια κυβέρνηση η οποία μάχεται και την Τρόικα στο εξωτερικό και κυρίως την Τρόικα στην Ελλάδα μέσα. Δηλαδή ο κόσμος σας στηρίζει γιατί έχει ελπίδες ότι μπορείτε να πετύχετε διότι, κάτι διότι καλύτερο. Πεθάνει, του έχετε εξηγήσει έχει πεθάνει το παλιό πολιτικό σύστημα. Και που όχι. Η ελπίδα υπάρχει. Μιλάτε για μια συμφωνία που θα κλείσουμε στις επόμενες 5 μέρες, την οποία δεν έχουμε δει ακόμη. Έχει σημασία αυτό. Το παλαιό πολιτικό σύστημα έχει τελειώσει. Ανάμεσά τους και η Νέα Δημοκρατία. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι η Νέα Δημοκρατία, αντιθέτως καταραίει και ακολουθεί την πορεία του Πασόκ στις δημοσκοπήσεις, ενώ τόσα δεινά έχει επισορεύσει η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ επί 4 μήνες και για όλα ευθύνεται ο ΣΥΡΙΖΑ και ο Τσίπρας που δεν κάνει για αυτή τη δουλειά. Κάτι συμβαίνει. Έχει ένστικτο ο κόσμος. Δεν τους εμπιστεύεται. Τέλειωσε. Τους έχει ζήσει. Και δεν θέλει να ακολουθεί την ίδια πολιτική. Διότι ο κύριος Γεωργιάδης απέναντί μου έχει δηλώσει μνημονιακότερο των μνημονιακών. Τον Τόμψεν τον ζήλευε, ήθελε να είναι πιο Τόμψεν από τον Τόμψεν ο κ. Γεωργιάδης. Έτσι είχε δηλώσει. Άρα γιατί να του εμπιστευτεί ο κόσμο, ποιο Τόμψεν δεν γίνεται. Για ποιο Τόμψεν, ναι. Ποιο Γεωργιάδη δεν ξέρω να γίνεται τώρα. Να δούμε. Λοιπόν, για πρότυπο Τόμψεν. Με αυτή λοιπόν την έννοια, και θέλω να τονίσω αυτό το πράγμα, η κυβέρνηση δεν είναι ότι απολαμβάνει το πρώτο μετεκλογικό φλερτ με το λαό, ότι τη δίνουν μια περίοδο χάριτο. Όχι. Είναι μια κυβέρνηση η οποία έχει τη λαϊκή στήριξη και εμπιστοσύνη δίνοντας μάχη. 4 μήνες μαχόμαστε για να αλλάξουμε την πορεία της χώρας. Κύριε Φίλη, να και, η συζήτηση είναι, και αυτό έχει μια σημασία, στα 4 σημεία που σας ανέφερα. Μισθοί και συντάξεις να μην μειωθούν. Δεύτερον, πρωτογενή πλεονάσματα να πέσουν χαμηλά. Τρίτον, χρέος και τέταρτον, αναπτυξιακό πακέτο. Εσείς διαφωνείτε με αυτά, κύριε Γεωργιάδη. Αυτά τέλεια είναι. Μπορεί να πάρουν άλλα 50 δισεκατομμύρια να φάνε. Το θέμα δεν είναι τι ζητάμε. Το θέμα είναι ότι μπορεί να γίνει. Είναι διαφορετικά δηλαδή, πράγματα. Εσείς διαφωνείτε με το ότι αν δεν τα πετύχουν αυτά, δεν πρέπει να δεχθούν μια συμφωνία. Αν δεν κάνουν συμφωνία και η Ελλάδα χρεοκοπεί, σας λέω, κάθε εναλλακτική είναι απείρως χειρότερη από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Αλλά θέλω να πω κάτι σημερινό, γιατί έχει ενδιαφέρον. Επομένως, λέτε και αυτά να μην γίνουν δεκτά, να υπογράψουν. Πρέπει να κάνει όποια συμφωνία, και όποια λέει. Δηλαδή, μα έχουν υπογράψει το mail του κ. Χαρδούβελη. Ναι, αλλά εσείς πριν είπατε ότι αν θα την ψηφίσουμε, θα το δούμε αφού τη διαβάσουμε. Μα δεν θα την ψηφίσουμε. Σα είπα ότι χώρα. Μια συμφωνία που δεν θα τα έχει αυτά, θα την ψηφίσουμε. Απαντώ. Γιατί δεν μπορεί να λες τον άλλον. Φέρε μια συμφωνία κακή και εγώ δεν θα την ψηφίσω. Αυτοί εκείνοι έχουν διακυβέρνηση. Τότε γιατί λέτε για λευκή επιταγή. Ο ελληνικός λαός, σωστά είπε ο κ. Φίλης, την ευθύνη της διακυβερνήσεως να δώσει τον κ. Φίλη. Δηλαδή να πάει η πατρίδα στα βράχια. Όχι εμείς. Βεβαίως. Το ξεκαθαρίζουμε. Να πάει η πατρίδα στα βράχια. Να εκτός συστήματος εξουσίας. Γκρούπα εσείς. Δεν πάει καθόλου στα βράχια. Αν την πάνε στα βράχια, την πήγαν αυτοί. Λοιπόν, ακούστε. Σήμερα. Μα τι λέτε τώρα, κύριε Γεωργιάδη. Αν πάει στα βράχια η πατρίδα. Πάει στα βράχια η πατρίδα. Δεν πάει στα βράχια ο κ. Φίλης. Ο λαός επέλεξε κυβερνήτη. Κυβερνήτης είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό τι σημαίνει ότι θα κάθεστε και θα βλέπετε ένα τιτανικό να πειθίζετε. Αν κάνει πάλι τη βρώμικη δουλειά, με συγχωρείτε. Λοιπόν, να το ξεκαθαρίσω. Σήμερα, συμφωνία. Ο μου Γεωργιάδης στην Κύπρο ανακοίνωσε ότι η Κύπρος βγαίνει νωρίτερα ένα χρόνο από το μνημόνιο και είπε και μία φράση που εδώ θα προκαλούσε σοκ. Η Τρόικα, λέει, μας βοηθάει να πολεμήσουμε την ύφεση. Ο Γεωργιάδης, υπουργός οικονομικών της Κύπρου. Προσέξτε λοιπόν, κύριε Χατζηνικολάου, τι έγινε στην Κύπρο. Είχαν τη δική τους πρώτη φορά αριστερά. Το επίθετο φαίνεται. Ναι, ευτυχώς. Ευτυχώς. Δείτε. Είχαν μια τέλεια οικονομία και εξέλεξαν τον κύριο Χριστόφια. Είπανε στην Κύπρο πρώτη φορά αριστερά. Σε 5 χρόνια τα έκανε θάλασσα. Η Κύπρος χροκόπησε. Τότε βγάλανε ένα κανονικό δεξιό τον Αναστασιάδη, ένα σοβαρό άνθρωπο. Εντάξει, ο Αναστασιάδης, και εμείς να ο Αναστασιάδης σε δύο όλο χρόνια, το τραπεζικό σε δύο χρόνια, σε δύο χρόνια πήρε τη χροκοπημένη Κύπρο, την ξαναβγάλει σε αγορές, την ξαναβγάλει σε ανάπτυξη, τη βγάλε το μνημόνιο. Εμείς, εκεί που πηγαίναμε να βγούμε από το μνημόνιο, αποφάσισαμε να ζήσουμε το δικό μας πρώτη φορά αριστερά. Θα και ακολουθούμε όντως την πορεία της Κύπρου. Θα λογικό. Βγαίναμε όντως, κύριε Γεωργιάδη, από το είναι μνημόνιο. Δυνατόν να μιλάμε τώρα. Είναι δυνατόν να μιλάμε τώρα ότι ακολουθούμε την πορεία της Κύπρου. Τι λέμε. Τι είναι αυτά που λέτε τώρα. Τι εννοείται ακριβώς. Τι εννοείται ακριβώς. Ότι θα υπάρξει. Άμα δεν κλείσετε συμφωνία. Προφανώς. Συγγνώμη. Τι λέτε τώρα. Μην πετάτε κοινωνικά πράγματα για τον κόσμο. Σας ακούει ο κόσμος και είναι δυνατόν να κουβεντιάζουμε έτσι.
Πάλι την ίδια καραμέλα. Και άλλοι σας ακούνε. Πάλι την ίδια καραμέλα. Ώστε λοιπόν υπάρχει φάσμα κυπριοποίηση της Ελλάδος. Αυτό πιστεύετε. Εάν δεν κλείσετε συμφωνία, σας λέω, οι τράπεζες θα κλείσουν. Ποια συμφωνία δηλαδή. Οποιαδήποτε. Εάν ποια συμφωνία, καταλάβω. Για να καταλαβαίνετε από λεφτά. Με, όταν λέτε με κατακόρυφη μείωση των συντάξεων και των μισθών. Όταν λέτε στη τηλεόραση ότι δεν έχουμε να πληρώσουμε τη δόση του δούνου του. Για μένα που καταλαβαίνω από λεφτά σημαίνει ότι αν δεν πληρώσετε στις 5 Ιουνίου το δούνου του, μέσα στον Ιούνιο οι τράπεζες θα κλείσουν. Καταλάβατε. Λέτε πράγματα, γρήγορα, λέτε πράγματα. Τρέχετε πολύ γρήγορα. Χωρίς να καταλαβαίνετε τη βαρύτητά τους. Εάν δεν πληρώσετε λοιπόν το δούνου του για να μαθαίνετε από λεφτά, ναι, μετά από λίγες μέρες οι τράπεζες θα κλείσουν. Είναι αλήθεια ότι εγώ δεν έχω αίσθηση με τα χρήματα μεγάλη. Είναι σαν το Φρόιντ ιστορία. Εντάξει. Δεν είναι θέμα Φρόιντ. Ειδική κατηγορία ανθρώπων έχει τόσο μεγάλη αίσθηση με τα χρήματα. Και κομμουνιστής τα οικονομικά τα πάνε καλά. Επαναλαμβάνω λοιπόν. Αλλά σας ξαναλέω. Διαβάστε λίγο Φρόιντ. Στον καπιταλιστικό κόσμο, αν δεν πληρώσει ένα ομόλογο, κλείνουν οι τράπεζες. Άρα μην το λέτε σε μένα, Γεωργία. Στον καπιταλιστικό κόσμο, κύριο, στον καπιταλιστικό κόσμο, τα χώματα του φιλελευθερισμού, σωστά, καταφέρνουν τις οικονομίες να τις πηγαίνουν προς τα πάνω. Προς τα πάνω τις πηγαίνουμε εμείς. Όχι, μισό λεπτό. Καταφέρνουν τις οικονομίες να προς τα πάνω διαχρονικά. Πρέπει να είμαστε η μοναδική χώρα που φιλελεύθερες κυβερνήσεις διαχρονικά έφτασαν τη χώρα προς τα κάτω. Εδώ πάσχουμε από άλλο πράγμα. Θα πάνε μια χαρά οι οικονομικά. 7% ύφεση. Και παρέδωσα ανάπτυξη. Ξυπνήστε, κύριε Γεωργιάδη, γίνανε εκλογές. Success story και σήμερα. Ξυπνήστε, κάτι συνέβη τον Ιανουάριο στην Ελλάδα. Είναι δυνατόν να μιλάτε έτσι. Βγάλετε κανένα συμπέρασμα τώρα. Τρελό είναι ο κόσμο. Εξαπατήσατε τον ελληνικό λαό. Σα δίνω τον χρόνο, μιλήστε. Ζητήστε εκλογές. Ακούστε. Εξαπατήσαμε. Είπατε θα καταργήσετε τον ένδυα. Παραμένει. Επαναλαμβάνω. Είπατε 13 σύνταξη. Αν πιστεύετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ εξαπάτησε το λαό, είπατε 751, τώρα το ξεχάσατε. Είπατε κατάσταση μνημονίου με ένα νόμο και ένα άρθρο. Είναι βαριές οι κουβέντες σας και έχουν συνέπειες. Εάν πιστεύω ότι είμαστε πολιτικοί απαταιώνες και εξαπατήσαμε το λαό, ζητήστε τώρα εκλογές για να πάει να μιλήσει ο λαός. Αν τη ζητήσω εγώ θα τις κάνετε. Απαντήστε. Ζητήστε. Ζητήστε τις κύριε Γεωργιάδη. Εγώ είμαι κατά των συγγνώμων εκλογών. Και αποδέχεστε την πολιτική απάτη του ΣΥΡΙΖΑ. Και, πριν. Και αποδέχεται αυτό την πολιτική απάτη του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Γεωργιάδη, ναι, όχι έτσι τώρα με τόση ευκολία. Όχι με τόση ευκολία. Θρασίδηλες διατυπώσεις. Θρασίδηλες διατυπώσεις. Ένθια παραμένει, κύριε. Σας ξαναλέω. Παραμένει ο ένθια. Θα τα συζητήσουμε μετά όλα. Θα το καταργούσατε. Θα τα κουβεντιάσουμε όλα μετά. Το μνημόνιο με ένα νόμο και ένα άρθρο παραμένει. Στο μείζον θα πάμε τώρα. Έγινε σχήμα λόγου. Κύριε Γεωργιάδη, όχι θρασίδηλες τοποθετήσεις. Εάν πιστεύετε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ εξαπάτησε το λαό, ζητήστε τώρα εκλογές. Ζητήστε τώρα εκλογές. Ζητήστε τώρα εκλογές. Όχι θρασίδηλες διατυπώσεις. Πάμε σε μία μικρή διακοπή. Θα παρακαλέσω να χαμηλώσουν τόνοι και να μην υπάρχουν χαρακτηρισμοί όσο περισσότερο γίνεται να απουσιάζουν οι χαρακτηρισμοί. Μικρή διακοπή, επανερχόμαστε. Εντός έδρας αγώνες του Ολυμπιακού για την Basket League Scratch για τα επόμενα 4 χρόνια αποκλειστικά στον ΟΤΕ TV. Εκτάκτως την Παρασκευή με την Αγορά, το ημερολόγιο της Άννας Φρανκ. Για πρώτη φορά σε εφημερίδα, το κορυφαίο best-seller όλων των εποχών για τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ένα βιβλίο σταθμός. Αγορά. Νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Το NBA για τα επόμενα 3 χρόνια αποκλειστικά στον ΟΤΕ TV. Για να προχωρήσεις μπροστά, πρέπει πρώτα να κοιτάξεις πίσω. Και όλα αυτά που στην αρχή μοιάζουν με απλές εικόνες, να τα δεις να ζωντανεύουν και να αναβιώνουν μπροστά στα μάτια σου όλη την παραγωγική μας ιστορία. Από τον πυλό, στο μάρμαρο και στο μπαρούτι. Από την ελιά και το λάδι, στο νερό και στο μετάξι. Από το Βόλο στη Λέσβο και από εκεί στο Σουφλί. Από τη Στυμφαλία και τη Δημητσάνα, ως την Τίνο και τη Σπάρτη. Παντού. Ένα ταξίδι που θα σε κάνει να καταλάβεις ότι οι Έλληνες ήξεραν πάντα να αξιοποιούν τους φυσικούς πόρους. Να δημιουργούν, να καινοτομούν και τελικά να προχωράνε μπροστά. Αυτό το ταξίδι κάνουμε πάνω από 10 χρόνια τώρα στο Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός. Και σήμερα ξεκινάμε ένα νέο κύκλο για τον πολιτισμό και το περιβάλλον.
Μέσα από τα 7 και σύντομα 9 μουσεία μας σε όλη την Ελλάδα, τις πρωτότυπες εκδόσεις, τα ερευνητικά και εκπαιδευτικά προγράμματα, τη βιβλιοθήκη, αλλά και μέσα από το ανεκτήμητης αξίας ιστορικό αρχείο στην Αθήνα. Αυτή είναι η κληρονομιά μας. Αυτή είναι η ταυτότητά μας. Έλα ρε, να κάτσεις στη θέση μου. Μην κουράζεσαι με τη μπακ τσάντα σου. Πάλι τρολάρεις τον κόσμο, Αγισίλαε. Κάμε δουλειά σου, Μάρθα. Έλα. Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Οχτώ. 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 Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11, 8, 8, 8. Εκτάκτος το Σάββατο με τη Real News. Η χρυσή δεκαετία του 60. Οι σημαντικότεροι Έλληνες συνθέτες και ερμηνευτές σε αξέχαστες επιτυχίες που έγραψαν ιστορία. Το Σάββατο 3 CD με όλα τα μεγάλα τραγούδια από το 1960 έως το 1962. Μαζί, Harper's Bazaar με τα πρώτα καλοκαιρινά ρούχα και αξεσουάρ. Real News, η αληθινή εφημερίδα. Καλά δεν βλέπεις ότι έχει ανάψει το λαμπάκι? Ακόμη δεν έχεις βάλει βενζίνη, από χθες το λέω. Τι περιμένεις πια? Τώρα πού θα βρεις ανοιχτό βενζινάδικο? Βενζινάδικο. Ανοιχτά βενζινάδικα. Ανοιχτά φαρμακεία. Θέλω και ασπιρίνες για τον πονοκέφαλο. Πλοήγηση στο πλησιέστερο φαρμακείο. Εμείς θα πάμε ψηλά. Απλά της μιλάς και αυτή σε καταλαβαίνει. Επιλέξτε τώρα ένα MLS smartphone ή tablet με τη μοναδική mic. MLS. Ό,τι λες, γίνεται. Μάρθα. Έλα, Γησίλε. Θέλω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά για τη σχέση μας. Μη με χωρίσεις, Αγισίλα, εγώ πότε θα γίνω μάνα? Λόλε! Από πού πηγάζει τόση φρεσκάδα? Η δική μας πηγάζει από το Βίκο. Γιατί τα νέα αναψυκτικά Βίκος είναι τα μόνα με φυσικό μεταλλικό νερό. Έντεκα. Οχτώ. Οχτώ. Για ATM, τράπεζες, αλλά και πρακτορία ΟΠΑΠ. Ό,τι και αν ψάχνεις, το βρίσκεις στο... 11, 8, 8.